Παρθένος, ευαίσθητη Παρθένη. Ο τροχός της τύχης το Σεπτέμβριο δηλώνει όχι μόνο ότι μπορεί να έρθουν καινούργια πράγματα στη ζωή σας, αλλά ότι σίγουρα θα έρθουν αλλαγές και μάλιστα γρήγορα. Γενικά, οι αλλαγές τις οποίες προειδοποιεί η κάρτα είναι ανάλογες της παρούσας κατάστασης. Αν λοιπόν νιώθετε ότι τους τελευταίους μήνες το πεπρωμένο σας έχει ρίξει, πλησιάζει η στιγμή που θα έρθουν τα πάνω κάτω. Δηλαδή, ετοιμαστείτε για μια περίοδο πραγματικά που θα λάμψετε. Ωστόσο, αν η παρούσα κατάσταση στην οποία βρίσκεστε είναι ήδη καλή, ο τροχός της τύχης θα τα γυρίσει ανάποδα. Στη δεύτερη περίπτωση, προσπαθήστε να μην το πάρετε προσωπικά και να μην πέσετε στην κατάθλιψη που αρέσκεστε κάθε φορά όταν κάτι δεν πάει καλά ή όπως εσείς το θέλετε. Είναι ο τρόπος του σύμπαντος να κρατάει τις ισορροπίες, καθότι η υπερβολική ποσότητα από οτιδήποτε βλάπτει σοβαρά την υγεία.